δύσκολα πράγματα. 4. 5. Για να σου τα πιάνεις. 1. Ναι. Δεν το σκέφτεσαι, 2, 3, 4. Ναι, 4 άλλα. Μπράβο. Φάτσι τα. Μετρήσε την κανένας, όξα. Τα πράγματα δεν θέλω σκέφτεσαι. Όχι, χρειάζεται. Και 5, έλα. Όχι, δικό μας το Πάμε λίγο. δικό μου. Να μου φέρες. 3 τζας. Να ανοίξεις αναγκαστικά. 3 τζας. Αναγκαστικά. Όψ! 3 και 2, έλα τώρα. Έλα, έχω και Έλα, το έχω κάνουμε. πόρτες μέσα. Έχω πόρτες μέσα, δεν μπορώ να με σώσει. 4. Και άλλοι πόρτες, ρε. Εσύ στο τετράπορτο μου εκεί. Φίλε, νομίζω, επειδή πέρα και αυτό έκαμε πόρτες, για να έχω σπάζω πόρτες, είναι ένα σιώνα πράγμα. Όχι, άγκυρο. Όντως, για λάθος ζάρκα. Η ζαρκά. Νομίζω και εσύ ήταν δικές μου. 3 άσο, έκατσε. Κάτσε σάσο. Άσον. Και 3. Φέρ' την κοντά μπορείς να βαρκίσεις. Ότι μακριά φέρει την κοντά. Βασικά... Όχι ρε, άνοιξε το Ναι, αλλά να κλείσω. Νομίζω ότι πάει να με Ναι, ρε, όμως. αλλά να κλείσω. Πάει να με το Εντάξει. τι. Λέγεται Έτσι ρε, όχι ρε, δεν έχω πάει. Έκαμε overloop το... Ναι. Είναι το ένα. Είναι το... Ένα, δύο. Η καμία είναι 2-3. Έχουμε κυκλέα. 1, 2, 3, 4, 5. Και 4. 5 και εσύ, Χριστός. Ξάρες. Ξάρες. Μου σε κόλος, ρε μάλακα. 6, 4. 6, 4. Πολλά ωραίο. Να πω τώρα μάλακα. Γκάθουμε ρε βέλη. Άσο. Λεξίς παραπάνω του πόρτικης. Ναι, δεν σε μπάζω ρε. Αρκιά πόρτα. Γεια σου, ασά. 2 και 3, Ήταν τριπλό. Έλα τώρα. Φάστε λίγο. Okay, serious, you're not moving. Φάστε λίγο. I think they're going backwards actually. Είναι απέναντι το έξω, μάλακα, δεν ξέρεις το. Πέντε. Έξι απέναντι. Εντάξει, πες έκαμε το Ασυχιστικά εγώ τώρα ρε, ποιες είναι οι δικές μου. Ποιες είναι οι δικές μου. Για ας προσθέτει δικές σου, δεν τις φακκάζω. Και την πέτρα σου φακκάω στις δικές σου. Κάθε σκάση. Ακούγεται, δεν λέμε. Έκανα. Και ενώ πιάσε εξάπορτα δεν είναι νούμερο. Άσο. Έφερα άσους. Εγώ έφερα εξάρες. Το αστείο με εξάρες θα μπορούσες να... Αμουκάει ρε πούστη. Περίμενε. Αλλά κοντίγιο. Βάζει την πόρτα σου, Ναι. Έτσι, και δεν ηγουάμε. Σωστός. Γιάρ. Τι κάνει ρε. Ποιες τα χρώματα ρε. Έχει μια περισσεύκη μια... Είσαι για στον ημάβρες, δεν είναι. Όχι. Κλείσε άλλο μια πόρτα, ναι, έλα. Κάνε το έτσι. Ποιο είναι η σειρά τώρα, εσένα. Βέβαια είσαι εξάρες. Πού είναι. Πού είναι. Εγώ με άσπρησα. Εντάξει. 4, σειρές. Πού να μίξεις τώρα. Άρα παίζω εγώ. Για τον και πες. Α, εντάξει, οκ. Το λοιπόν, Εντάξει, Να μου φέρε. δυο μου φακά. σιάς. Ήταν πολλά ώρα τα. Α, πρέπει να κάτσω τώρα και μετά σου φατσίζω. Ναι. Yes. Πεντάρες, όχι. 2. Ήταν χτυπάς μου. Όχι, πιάμε. Μην κάτσεις εσύ. Εσύ 2 ρε. Κάτσε ρε ο χώρος. 5, σιάς. Πεντάρες πάρε. 5, on the head. Ναι ρε. Δεν είμαι τι άλλοι. Σιάς άλλα σκιό. Δεν φατσίσα σου δεν τελικά. Μπορώ να σε ποιον υποστηρίζεις. 2. Ποιον υποστηρίζεις.
3, πατάστο. 3-4. Φάτσες μου τώρα, όπως σε φάτσιζα. Κάτε δικά, λοιπόν. 7 Έχουμε και το 6 μας. 7-7-6 που δεν είναι όμως. Σωστό. Ναι, αλλά όχι. Δεν έπαιξα σωστά. Ζώνα, από όσοι δεν είναι ζωνός. Ξέρω. Χτυπώσω το μόνο. Αφού εγώ δεν σε τόσο χτυπάσες.